Καλώς ήλθατε στον διαλογισμό για χαλάρωση με το στοιχείο νερό, που θα σας φέρει πιο κοντά στην αυτοπραγμάτιση. Πάρτε μια άνετη καθιστή θέση, στην οποία μπορείτε να μείνετε για τα επόμενα 5 λεπτά. Μπορείτε να καθίσετε στο έδαφος, στον λωτό ή οκλαδόν, ή σε μια καρέκλα, στον καναπέ, με τα πόδια στο έδαφος. Αφήνουμε τα χέρια να ξεκουράζονται στα γόνατα. Κλείνουμε τα μάτια. Παίρνουμε 4 βαθιές αναπνοές. Ξεχνάμε τα πάντα γύρω μας, ό,τι έχουμε να κάνουμε, ό,τι μας αγχώνει. Άφησέ τα. Φανταστείτε πως βρισκόσαστε μόνοι σας σε μια ήρεμη παραλία. Η αμμουδιά είναι λευκή και απαλή. Η θάλασσα είναι κρυστάλλινη. Άκου πως χτυπά το κύμα στους βράχους. Νιώσε τον αέρα γύρω σου, πως κινεί τα μαλλιά σου. Είσαι στο εδώ και τώρα. Δεν σε αποσχολεί τίποτα άλλο. Επανέλαβε το μάντρα για σήμερα. Κινούμε σαν το νερό, ξεπερνάω κάθε εμπόδιο ομαλά. Κινούμε σαν το νερό, ξεπερνάω κάθε εμπόδιο ομαλά. Κινούμε σαν το νερό, ξεπερνάω κάθε εμπόδιο ομαλά. Για λίγα λεπτά δεν θα μιλήσω. Εάν ενοχλήσει κάποια σκέψη την ηρεμία σου, επανέλαβε το μάντρα. Άφησε το μάντρα σιγά σιγά. Πάρε μια βαθιά αναπνοή. Νιώσε έτοιμος να αντιμετωπίσεις ό,τι σου φέρει η ζωή στον δρόμο σου, με ηρεμία και ψυχραιμία. Έχει εμπιστοσύνη στην ζωή και στον εαυτό σου. Μπορείς να επισκεφτείς αυτό το ήρεμο μέρος μέσα σου κάθε στιγμή. Άνοιξε τα μάτια σου σιγά σιγά. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχνάτε να πατήσετε μου αρέσει και να εγγραφείτε στο YouTube κανάλι μας.